Καλό μεσημέρι φίλες και φίλοι. Άλλη μία μέρα μαζί με την Κλεψίδρα για μία νέα εκπομπή. Σήμερα θα μιλήσουμε για την επίσκεψη του Ζελένσκι και για την ακρίβεια. Θα έχουμε δύο θέματα. Είναι δύο θέματα που μας καίνε κυριολεκτικά. Κυρίως πρώτα για τα εξωτερικά μας θέματα και μετά για τα εσωτερικά, για την οικονομία και όλη αυτή την κατάσταση που έχει δημιουργηθεί. Σήμερα έχουμε έναν εκλεκτό καλεσμένο. Έχουμε εδώ τον κύριο Αναγνωστόπουλο Μάρκο. Τιμή μου που στην εκπομπή σας, πάντα επιτυχίες και εξαιρετικό έργο. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Αναγνωστόπουλος ήταν περιφερειακός σύμβουλος με την επιδιοίκηση ως Πατούλη. Ήταν υποψήφιος βουλευτής με την Ένωση Κεντρών, τον κύριο Λεβέντη, και ήταν πρώτος επιλαχών. Για πολύ λίγους ψήφους έχασε τη θέση του στο Κοινοβούλιο. Τον έχουμε εδώ σήμερα με μεγάλη χαρά και θα μας εξηγήσει ορισμένα πράγματα κατά την άποψή του. Κυρίως για την επίσκεψη του Ζελένσκι θα μας πει την άποψή του. Θέλετε να σας πω το Ζελένσκι? Ναι, πείτε μας. Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, θα μιλήσω, εύχομαι για σας, από το λαό και για το λαό. Πιστεύω ότι είναι ο λόγος ενός απλού καθημερινού ανθρώπου. Ζελένσκι, Ουκρανία. Από τα λίγα που ξέρουμε, ουσιαστικά είναι ρωσικό έδαφος. Όπως η Κύπρος είναι ελληνική, με διαφορετική κρατική οντότητα, έτσι και η Ουκρανία από το αρχαίο Κίεβο, την πρώτη Ρωσία, από το πάντρεμα του ελληνικού βυζαντινισμού, των βυζαντινών αυτοκρατόρων, των Ρώσων Σκανδιναβών, των πρώτων ηρώων και βασιλιάδων και ηγετών του αρχαίγονου ρωσικού έθνους και την πρώτη Ρωσία στο Κίεβο. Ωραία. Είναι λοιπόν ένα μεγάλο έγκλημα αυτό που συμβαίνει. Γιατί όπως η Κύπρος έχει δεχτεί εισβολή από την Τουρκία, δείτε λοιπόν Τουρκία ίσον Αμερική και ΝΑΤΟ που εισβάλλει στην Ουκρανία, η Ρωσία, που αντίστοιχα σε εμάς είναι η Ελλάδα, είναι εκεί για να σώσει την αδελφή της Ουκρανία, που εμείς ποτέ δεν ήμασταν εκεί να σώσουμε την αδελφή μας Κύπρο, και εντέχνως παραποιούν ανάποδα ότι ο κακός είναι η Ρωσία που εισβάλλει σε ένα ξένο κράτος που είναι η Ουκρανία. Στην πραγματικότητα είναι το αντίθετο. Πώς είδατε την επίσκεψη του κυρίου Ζελένσκι? Ένας άνθρωπος, μισό λεπτό να ολοκληρώσω. Ναι. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος γυρνάει σε όλη την Ευρώπη, παίρνει λεφτά από το 2010, έχει μια διεφθαρμένη κυβέρνηση, ο οποίος έχει χάσει βέβαια και τη δημοκρατική νομιμότητα πλέον, έτσι, δεν υφίσταται γιατί έχει τελειώσει η θητεία του εδώ και 1,5 χρόνο. Ήρθε εδώ και μας είπε το πιο μεγάλο ανέκδοτο: δώστε μας τα Μιράζ 2000-2005 και μετά από 3 χρόνια θα σας τα δώσω καινούρια. Λες και ξέρει ότι αύριο θα υπάρχει Ουκρανία ή θα υπάρχει ακόμη και ο ίδιος. Πώς το βλέπετε αυτό? Συ είπας, η Ελλάδα ανήκει στις Βρυξέλλες. Η Ελλάδα έχει εθνικό κοινοβούλιο, αλλά έχει και ευρωπαϊκό κοινοβούλιο με τους ηγέτες της χώρας μας στις Βρυξέλλες να μιλάνε για τα προβλήματα που έχει η Ελλάδα, για την Τουρκία, τώρα με την Ουκρανία, εξωτερική πολιτική και όλα αυτά. Η Ελλάδα είναι υπόλογη στον ελληνικό λαό, ή μάλλον η κυβέρνηση, συγγνώμη. Η κυβέρνηση, πολύ σωστά, και το ελληνικό κοινοβούλιο με τους 300, γιατί ο Ξέρξης μεγάλος ηγέτης με το παραπάνω, το πρόβλημα είναι ο εφιάλτης. Τώρα έχουμε 300 εφιάλτες. Δεν φταίει λοιπόν ούτε ο Ζελένσκι, ούτε η Ουκρανία, ούτε η Ρωσία. Φταίει ότι δεν είμαστε ελεύθεροι και ανεξάρτητοι και να μιλάμε και να σώσουμε και την Κύπρο μας, να σώσουμε και τη Βόρειο Ήπειρο και τη Βόρεια Θράκη και τη Βόρεια Μακεδονία. Ναι, υπάρχει Βόρεια Μακεδονία και είναι ελληνική. Και ας μοιραστεί στους Βούλγαρους, στους Σλάβους και στους Έλληνες. Άρα λοιπόν, δεν θα μιλήσω για τον Ζελένσκι, αλλά θα μιλήσω ότι η Ελλάδα θέλει να είναι ουδέτερη και ανεξάρτητη, δεν αντέχει άλλο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, άλλο λοιμό και καταστροφή, και όπως το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο δεν μείναμε ουδέτεροι όπως ο φασισμός του Φράγκο, που έμεινε ουδέτερος, γιατί στην πραγματικότητα συγκρούστηκαν τα συμφέροντα των Ιταλών, των Ελλήνων, των Άγγλων
στο ελληνικό Αιγαίο, στην Βρετανική λίμνη του Αιγαίου, στο δεύτερο πόλεμο, δεν θέλουμε τώρα να πεθάνουμε για την Ουκρανία και την κάθε Ρωσία στις στέπες της Ουκρανίας. Απαράδεκτος ο κύριος Ζελένσκι, απαράδεκτοι εδώ προσκυνημένοι, που φέραν πριν 3-4 χρόνια έναν άνθρωπο με κάτι αυτιά σαν πλατεία Ομονίας, χρώματα πολύ καφέ, μύτες σαν μελιτζάνες, και παρουσιάστηκε σαν Άριος Αζόφ με σήμα του Ast Reich, του Τρίτου Ράιχ, και είπε εμείς θα σώσουμε την Ουκρανία. Όταν πρωτοβγήκε την πρώτη φορά που τον έφερε εδώ. Τον έφερε εδώ. Μακύρι, Ουάσιγκτον, Νέα Υόρκη, Βρυξέλλες. Είναι όλα business. Είναι όλα εις βάρος του λαού της Ουκρανίας, της Ελλάδας και της Ρωσίας. Δεν υπάρχουν ναζί. Το 1945 τελείωσε ο ναζισμός. Κορόιδα είναι που αρπεύουν τον πλούτο των εθνών. Ακριβώς. Οι έμποροι των εθνών. Η πολιτική, Μάρκο, είναι business. Και είναι μόνο συμφέροντα. Δεν υπάρχουν φιλίες διαχρονικές και αταλάντευτες. Στην πορεία του χρόνου αλλάζουν τα συμφέροντα, αλλάζουν και οι φιλίες. Δυστυχώς. Αυτό η ζωή έχει συμβεί. Βλέπουμε τώρα σήμερα η Δύση, στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, πολεμήσανε τον ναζισμό και πολύ καλά έκαναν. Και τώρα αυτή τη στιγμή στηρίζουν νεοναζιστικές ηγεσίες αφού τους εξυπηρετούν. Όπως έγινε και στη Συρία. Μόλις ο ναζισμός διακόπτω, πριν πάμε στη Συρία, ψέματα. Ο νεοναζισμός που λες εσύ δεν ξέρω τι εννοείς. Αλλά ο εθνικοσοσιαλισμός τελείωσε το 1945 και τώρα είναι ένα άλλο παιχνίδι που βάζουν τις ψεύτικες ταμπέλες. Πες για τη Συρία. Έτσι. Και στη Συρία τι έγινε. Είδαμε τον ηγέτη, το Τζολάνι, ο οποίος ήταν επικηρυγμένος από την Αμερική με $10 εκατομμύρια. Και ξαφνικά μέσα σε μία νύχτα τον κάλεσαν στον Λευκό Οίκο ως δημοκράτη κτλ. Γιατί μόνο και μόνο επειδή ανάτρεψε τον Άσαντ, ο οποίος δεν εξυπηρετούσε τα συμφέροντά τους. Άρα είναι business, τίποτα άλλο. Βεβαίως, έχετε απόλυτο δίκιο. Αυτή είναι η θέση και δικιά μου. Το θέμα είναι ποια είναι η θέση της Ελλάδας σε αυτή την κατάσταση. Η ηρωνία είναι ότι λέει μουσουλμάνο και κομμουνιστή το δήμαρχο της Νέας Υόρκης, που πολύ σωστά εκλέγουμε τον κύριο Αναγνωστόπουλο, τον κύριο Φραϊδάκη, σαν δήμαρχο. Γιατί μας λένε αν είναι μουσουλμάνος ή Ινδουιστής ή όχι. Κύριε, αλλά φτιάξει τις πλατείες, τα νοσοκομεία, τα σχολεία. Γιατί ρίχνουν το βάρος ότι πιστεύει. Μεγάλο κομπίνα ίσως. Απ' τη μια λοιπόν βρίζει αυτόν και απ' την άλλη αγκαλιάζει τον Τσογλάνη, τον δολοφόνο της Συρίας. Στα εξωτερικά, περίεργα πράγματα. Στα εξωτερικά θέματα την Αμερική τη συμφέρει αυτή η πολιτική, αλλά μέσα στα εσωτερικά της δεν ανέχεται την ίδια πολιτική που θέλει να εφαρμόσει στους άλλους απ' έξω. Απόλυτα σωστά. Αυτή είναι η διαφορά. Και γι' αυτό βλέπουμε ότι η εσωτερική κατάσταση στην Αμερική είναι πολύ δύσκολη πάνω σε αυτά τα θέματα. Και με τη λαθρομετανάστευση και με το μουσουλμανικό στοιχείο, το οποίο έχει αυξηθεί πάρα πολύ και απαιτεί θέσεις εξουσίας. Έτσι. Είδαμε άλλωστε και τον Ομπάμα, παρόλο που ποιος ξέρει που ήταν γεννημένος, άλλοι λένε για Κένια, άλλοι... Αυτό δεν είναι ουσία. Ναι. Είναι τα μπέλες για να χτυπήσουν... Ακριβώς. Τελικά εξυπηρετούσε μια κατάσταση όπως απεδείχθηκε και έκανε και τους περισσότερους πολέμους. Έτσι. Ο οποίος πήρε και το Νόμπελ Ειρήνης. Συνέχισε τα εγκλήματα των Κλίντον. Ναι. Να πάμε τώρα και στο θέμα που μας καίει εδώ με την ακρίβεια, η οικονομία. Τι γίνεται με την οικονομία. Βλέπουμε ο πληθωρισμός για το Σεπτέμβρη είναι στο 4,2, ενώ στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχει πέσει στο 3,2. Στη Λουξεμβούργο 1,8 ο πληθωρισμός. Στην Ιρλανδία, αν δεν κάνω λάθος, 2,1. Δηλαδή στην πρωτεύουσα 1,8 Βρυξέλλες. Όχι, στο Λουξεμβούργο 1,8. Αλλά μέσος όρος στην Ευρωπαϊκή Ένωση ο πληθωρισμός τώρα είναι 3,2. Και στην Ελλάδα είναι 4,4. Εν τω μεταξύ ο Μαρινάκης, ο εκπρόσωπος της κυβέρνησης, και είπε ότι πάμε πολύ καλά και έχουμε τον πιο χαμηλό πληθωρισμό και έχουμε 4,5. Όταν οι άλλοι έχουν 1,8, 2,1 μέχρι και Μάλτα 2,5%. Και η Βουλγαρία θα μας πάει καλά το λίγο. Όλο το πρώην Ανατολικό μπλοκ που έζησε με ένα αντιδημοκρατικό καθεστώς, τον κομμουνισμό, βλέπουμε και έχει αναπτυχθεί οικονομικά και μας έχουν ξεπεράσει μέχρι η Ρουμανία, η Βουλγαρία, λίγο ακόμη. Πιστεύω
ότι πολύ σύντομα η οικονομία μας θα πάει ακόμη χειρότερα μόλις σταματήσει. Ωραία, εγώ πιστεύω λοιπόν το εξής, ότι εφόσον είμαστε στη 17η θέση, ενώ μας έχουν ξεπεράσει όλη η πλούσια και προοδευτική και όχι μόνο Ευρώπη, σε λίγο και η Βουλγαρία θα μας ξεπεράσει, πάμε στο βόθρο της Ευρώπης. 17η και πάμε κατρακύλα, είχαμε την οικοδομή και το δημόσιο, δεν υπάρχει ούτε ζωικό κεφάλαιο, ούτε αγροτοκαλλιέργειες, ούτε βιοτεχνίες. Ακόμη είχαμε και παιχνίδια, βιοτεχνίες παιχνιδιών. Από τη χρυσή επταετία που είχε εξαιρετική οικονομία η Ελλάδα και με βραβεία του ΟΑΣΑ, ακόμη είχαμε και δημόσια έργα. Το 1971 είχαμε πάρει το πρώτο βραβείο του ΟΑΣΑ. Το είχαμε μοιραστεί μαζί με την Ιαπωνία. Μπράβο. Από τότε λοιπόν μέχρι σήμερα βουλιάζουν και τελευταία ο ΣΥΡΙΖΑ και τώρα η Νέα Δημοκρατία κάναν κάτι τεχνάσματα όπου δώσανε λίγο ψωμί στη φτώχεια, στο φτωχό λαό, στη μάζα. Μισπίνα στη μεσαία και ο ΣΥΡΙΖΑ χτύπησε δίθεν τους ολιγάρχες, αλλά η Νέα Δημοκρατία τους ευνόησε. Αλλά αυτό είναι ένα τέχνασμα που οι αριστεροί με δεξιά πολιτική και οι δεξιοί με την αριστερά πολιτική καταστρέψαν τη μεσαία τάξη, τον καθημερινό Έλληνα και θα πω κάτι λαϊκό. Ναι, θα ακουστεί με το μήλο ένα και ένα, κάνουν δύο μήλα. Δηλαδή, πιστεύω ότι έπρεπε να είχαμε τις υποδιαιρέσεις του ευρώ και όχι, δηλαδή, για παράδειγμα, ένα σουβλάκι έχει πάει 4 ευρώ. Μια παρέα φίλων να φάει 2 σουβλάκια με κοκακόλα και αυτό θέλει 10 ευρώ, θέλει πάνω από 150 ευρώ. Αν μια παρέα, μια νύχτα να πάνε 5-6 άτομα να περάσουν ωραία από σφαλιά και να φάνε αυτά τα σκουπίδια, γιατί δεν είναι τροφή το ψωμί, ένα λίπος και ρύζι και φακές. Αν πάει να πάρεις ένα βίντεο, μια φωτογραφική μηχανή, ένα ηλεκτρονικό, ένα τηλέφωνο, είναι πιο φτηνό από το τρόφιμο, από την αγορά τροφίμων. Δηλαδή, οι έμποροι που εκμεταλλεύονται όπως στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο το λαό, ζουν και βασιλεύουν. Θα έπρεπε δηλαδή για παράδειγμα το σουβλάκι να κάνει 40 λεπτά, όχι 4 ευρώ. Η κοκακόλα πρέπει να κάνει ένα 10-20 cents, όχι 1,5-2 ευρώ. Με αυτή τη λογική πρέπει να υπάρχει οικονομία. Αλλά είναι μια παγίδα. Και δεν υπάρχει πια ούτε οικοδομές, δεν υπάρχει πρωτογενές εμπόριο, δεν υπάρχει βιομηχανία, δεν υπάρχει βιοτεχνία. Δεν υπάρχει νερό στο Μόρνο και στο Μαραθώνα. Δεν υπάρχουν υποδομές για να κρατήσουν στα δάση, στα βουνά, τις βροχές. Δεν υπάρχει τρένο, δεν υπάρχει... Τίποτα δεν υπάρχει. Τίποτα απολύτως. Δηλαδή, διορθώστε με, είσαστε πιο... Όχι, συμφωνώ απόλυτα σε αυτά που λέτε. Είναι κεφαλικό βέβαια, δεν είναι τυχαίο που όλη η χώρα σχεδόν ζει με επιδόματα. Έτσι, τώρα έχουν... Σοβιετία, επιδόματα. Έτσι. Δηλαδή ο Στάλιν έδινε πιο πολύ. Έμενε λέει στην ουρά και έπαιρνε ένα σε γραμμάρια το ψωμί. Έπαιρνε ένα ζαμπόν σε γραμμάρια. Εδώ, στη φτωχολογιά, στα συσίτια, δίνουν μόνο τζιμαρικά. Ποιος μου λέει εμένα ότι δεν λέει. Καταδύσαμε, όπως λες, επιδόματα. Τώρα είναι το πιο πρόσφατο, είναι το επίδομα θέρμανσης. Σου δίνει 100 ευρώ και σου λέει δηλαδή, πρέπει να τη βγάλεις τώρα με τα 100 ευρώ. Το ΚΚΕ πρέπει να ενταχθεί στη Νέα Δημοκρατία, γιατί είναι πιο σταλινικό κόμμα και η Σοβιετία και έχει ξεπεράσει το ΚΚΕ. Άρα λοιπόν κύριοι του ΚΚΕ θα έπρεπε να ενταχθείτε άμεσα στη Νέα Δημοκρατία. Σας ξεπέρασε. Σωστά, σε αυτό έχεις δίκιο. Αν και η Νέα Δημοκρατία. Οικονομικά. Αν η Νέα Δημοκρατία ήδη το έχει κάνει, έχει εντάξει στις τάξεις της. Πολλούς βουλευτές, πολλούς υπουργούς. Υπαλλήλους. Έτσι. Να κάνουμε μια μικρή παρένθεση και να επανέλθω στο θέμα της επίσκεψης του Ζελένσκι. Έγινε μια μεγάλη συμφωνία, λένε, η κυβέρνηση το λέει, η οποία είναι μια συμφωνία καλών προθέσεων. Δηλαδή, η ΔΕΠΑ που εμπορεύεται το φυσικό αέριο κτλ. Μαζί με την Ουκρανική εταιρεία. Από αυτό ποιος θα εφοληθεί. Ο Άκτορ έχει αναλάβει το έργο, ήταν να ξεκινήσει το 2030, αλλά τώρα με την καινούργια συμφωνία καλών προθέσεων θα ξεκινήσει άμεσα από το 2026. Βέβαια το φυσικό αέριο, πετρέλαιο και αυτά, για μας δεν θα αλλάξει τίποτα, η τιμή θα ανέβει πάλι, ήδη είναι 3 φορές, 4 φορές. Σίγουρα, Κοίταξε, αν δούμε τους αριθμούς,
Το φυσικό αέριο της Ρωσίας πριν 2 χρόνια, 3, ήταν 3 φορές πιο κάτω από ό,τι είναι σήμερα το LNG που θέλει να φέρει η κυβέρνηση. Και δεν μας είπανε, ωραία, τι ωφέλεια θα έχουμε εμείς να τροφοδοτήσουμε με αμερικάνικο LNG την Ουκρανία και τους υπολείπους. Ο λαός. Ναι, εμείς τι έχουμε, θα πέσει η τιμή, δεν θα πέσει, απέναντίας θα ανέβει. Απλώς οι εταιρείες που θα το διαπραγματευτούν και θα το χρησιμοποιήσουν θα έχουν τα ωφέλη. Για μας τίποτα. Άρα ποια είναι η καλή συμφωνία για εμάς? Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Στην πραγματικότητα οι κυβερνήσεις είναι αφαιρέφωνο κάποιων συμφερόντων, δεν ξέρω. Είναι συγκεκριμένα τα συμφέροντα, δεν είναι. Και πιστεύω ακολουθούν τις Βρυξέλλες. Έχουμε την Νορβηγία που είναι πλούτος πετρελαίου στην Ευρώπη και έχουν μια αξιοπρεπέστατη ζωή υπήκοοι της Νορβηγίας. Ενώ εδώ πέρα είμαστε ο λαός πεταμένος στο βόθρο. Τα κέρδη. Άρα λοιπόν γιατί δεν γυρνάνε να πούνε, θα έχουμε κάποιο όφελος? Και δίνουν λοιπόν όλα, αδειάζουν το Αιγαίο, οπλικά συστήματα, δηλαδή θα πάρουν μοντέρνα, θα πάρουν σύγχρονα. Ναι. Γιατί δεν τα πήραν χτες και όχι σήμερα? Εγώ ξέρω, σαν παιδί που έζησα στη Χρυσή Επταετία μέχρι σήμερα, ο καλύτερος στρατός και πιο δυνατός στη δεκαετία του 70 ήταν ο ελληνικός. Αφού λοιπόν κύριοι ψεύτες, δημοκράτες εισαγωγικά, έπεσε ο Παπαδόπουλος με το Πολυτεχνείο, άρα δεν είπε και Παπαδόπουλος, και υπήρχε μετά ο Ιωαννίδης παγιδευμένος, ανόητος, η ιστορία θα κρίνει. Μαζί με το Δημοκράτη Μακάριο και το Δημοκράτη Μακράν είναι Κύπρος, με λίγα λόγια, ποτέ η Ελλάδα δεν χρησιμοποίησε τα εξαιρετικά της όπλα, τα δυνατά της όπλα, τα μοντέρνα της όπλα. Ούτε στην Κύπρο τα χρησιμοποίησαμε, ούτε στα Ήμια τα χρησιμοποίησαμε, ούτε να πάρουμε τη Βόρειο Κύπρο πίσω τα χρησιμοποίησαμε, ούτε να πάρουμε την Βόρειο Ήπειρο όταν είχε διαλυθεί το αλβανικό κράτος το χρησιμοποίησαμε. Τι να έχει λοιπόν το εμπόριο των όπλων για να κερδίζουν οι έμποροι, βουλευτές και κυβερνήσεις, όταν πραγματικά ο εθνικός σκοπός δεν πραγματοποιείται. Άρα λοιπόν γίνεται για άλλα ωφέλη αυτό το εμπόριο όπλων. Ούτε στα Ήμια τα χρησιμοποιήσαμε. Και όπως φαίνεται δεν θα τα χρησιμοποιήσουμε. Μόνο όταν μας το ζητήσουν οι σύμμαχοι για να μπορούμε να πολεμήσουμε για κανέναν άλλον. Ναι, να μας και όχι για τα συμφέροντα για το Ζελένσκι. Έτσι. Με αυτά και με αυτά φτάσαμε στο τέλος και της σημερινής μας να πω κάτι τελειώνοντας, επειδή είπατε ότι ήμουν στο Λεβέντι υποψήφιος. Εγώ προσωπικά, σαν Αναστόπουλος Μάρκος, ένας αγωνιστής πραγματικά ελεύθερος, ανεξάρτητος πολιτικός από έφηβος μέχρι σήμερα, επιτυχημένος επιχειρηματίας, η οικογένειά μου είχε φέρει πρώτη τα ρομποτικά συστήματα φωτογραφίας, όλη η Ελλάδα ήταν πελάτες μας και φίλοι μας μέχρι το 2004. Και τα ρομποτικά μουσικής, τα jukebox και όλα αυτά, δεν έχει σημασία. Μας κατάστρεψε η αστική κοινοβουλευτική δημοκρατία σαν επιχειρηματίες. Χάσαμε ακόμη και τα σπίτια μας. Η δολοφονία του ελληνικού κράτους το 2008 επί κυβερνήσεως Καραμαλή, που ακόμη και ο ίδιος αναγκάστηκε να πάει σπίτι του. Ναι. Φανταστείτε. Λοιπόν, ζούμε λοιπόν σε μια μεγάλη παγίδα δυστυχώς. Και εγώ σαν Αναστόπουλος Μάρκος μου αρέσει να παντρεύω στην πραγματικότητα ό,τι θετικό υπάρχει για την πατρίδα, τον εθνικισμό, τον πατριωτισμό και ό,τι καλό υπάρχει για την κοινωνική πολιτική και την κοινοκτημοσύνη στο κέντρο. Μια ισορροπία λοιπόν, ούτε δεξιά ούτε αριστερά. Πατρίδα και πρόοδος και κοινωνισμός. Και πάλι σας ευχαριστώ κύριε Αναστόπουλε που ήρθατε. Πάντα να έχεις καλές επιτυχίες και να το κανάλι. Μην ξεχνάτε αγαπητοί φίλοι, πατήστε κλεψίδρα για εγγραφή, στηρίχτε το κανάλι, η φωνή η δική σας. Καλό μεσημέρι.